Τον συνάδελφο τον Νησίφορο Σταύρου που έχει μαζί του τον πρωταγωνιστή της αναμέτρησης. Νέο Νησίφορε. Ωραία, Κώστα, μαζί μου ο Δημήτρης Οκολοβός, ο άνθρωπος που έκρινε την αναμέτρηση. Δημήτρη, για αρχή συγχαρητήρια και για τα γκολ και για την νίκη της Ομόνιας. Μια νίκη που έχω την εντύπωση την χρειαζόταν πάρα πολύ η ομάδα σου. Ευχαριστώ πολύ για τα συγχαρητήρια. Ναι, είχαμε στο μυαλό μας μόνο την νίκη. Αυτό θέλαμε από την αρχή του παιχνιδιού. Τα καταφέραμε, κρατάμε τους 3 πόντους. Έχουμε μπροστά μας άλλα 5 σημαντικά παιχνίδια. Πρέπει να τα πάρουμε όλα και κοιτάμε το καθένα ξεχωριστά. Η Ομόνοια θα καταφέρει να μπει στην εξάδα? Είστε πίσω ακόμη, χρειάζεστε, υπάρχουν παιχνίδια όμως για να τα καταφέρετε? Από εμάς εξαρτάται. Κοιτάμε το κάθε παιχνίδι, όπως είπα, ξεχωριστά. Πιστεύω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Έχουμε πάρα πολύ καλή ομάδα. Οπότε πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε στο τέλος και θα μπούμε στην εξάδα. Και εσύ αρχίζει να βρίσκει επαφή με τα δίκτυα. Εντάξει, είναι σημαντικό για έναν που παίζει στην επίθεση να βάζει γκολ. Εγώ τώρα αρχίζω και πατάω καλύτερα στα πόδια μου. Ήταν σημαντικά τα γκολ για να πάρω περισσότερο αυτοπεποίθηση. Είμαι χαρούμενος που βοήθησα και την ομάδα μου να κερδίσει, οπότε το κρατάω αυτό. Βεβαίως είσαι ακόμη ανέτοιμος, χρειάζεσαι χρόνο. Έτσι, πότε να περιμένουμε να βρει τον ρυθμό? Εβδομάδα με εβδομάδα είμαι πολύ καλύτερα. Ο προπονητής ξέρει, με διαχειρίζεται πάρα πολύ καλά. Οπότε πιστεύω ότι έχουμε μια εβδομάδα ακόμα μπροστά μας. Θα κάνω ακόμα μια εβδομάδα full προπονήσεις. Οπότε πιστεύω από την επόμενη εβδομάδα θα είμαι ακόμα πιο έτοιμος. Και αφιερώσει ήταν στο Γιάννη Αναστασίου? Το δεύτερο ναι. Και στον πατέρα μου αφιερώνω όλα τα γκολ που τον έχω χάσει. Οπότε... Και το δεύτερο ναι στον coach. Γιατί μου δίνει πολύ αυτοπεποίθηση στα παιχνίδια. Και μια ερώτηση, επειδή είσαι χρόνια στην Ελλάδα, το πρωτάθλημα πώς το είδες? Επειδή τώρα ήρθες, βέβαια χρειάζεσαι χρόνο για να το μάθεις καλύτερα, αλλά έτσι μια πρώτη άποψη για το πρωτάθλημα. Εντάξει, πιστεύω ότι υπάρχει ποιότητα στις ομάδες. Δεν έχω δει πάρα πολλά, δεν είμαι πολύ καιρό. Δεν ξέρω, θα το κρίνω και στο μέλλον. Πιστεύω ότι είναι πολύ καλό το επίπεδο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.